coach στη τελική ευθεία προετοιμασία για την έναξη του πρωταθλήματος της Basket League. Σίγουρα τα αποτελέσματα και η εικόνα στο κύπελλο δεν ήταν καλύτερη δυνατή, αλλά τι μπορούμε να περιμένουμε για την πρεμιέρα του πρωταθλήματος και αν είμαστε αισιόδοξοι ότι η ομάδα μπορεί να είναι έτοιμη για αυτό το ραντεβού. Ναι, είναι αλήθεια ότι σε ό,τι έχει να κάνει περισσότερο με την στελέχωση του ρόστερ λόγω κάποιων συνθήκων καθυστερήσαμε να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, κάτι το οποίο εμφανώς μας επηρέασε σε όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας και στο μοναδικό παιχνίδι κυπέλλου που παίξαμε με αντίπαλο τον Ηρακλή. Παρ' όλα αυτά δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας. Πλέον η ομάδα έχει μαζευτεί στο πολύ μεγάλο ποσοστό. Τις τελευταίες 7 με 10 μέρες δουλεύουμε όπως ακριβώς πρέπει. Και φυσικά έχουμε ακόμα 4-5 ημέρες μέχρι το πρώτο επίσημο παιχνίδι με την Κηφισιά, όπου νομίζω ότι στο μέτρο του δυνατού θα παρουσιαστούμε όσο το δυνατόν πιο έτοιμοι και θα πάμε να διεκδικήσουμε ό,τι μας αναλογεί από αυτό το παιχνίδι. Γνωρίζετε την Κηφισιά, είναι και ένα φιλικό παιχνίδι. Εξάλλου παίζει και σήμερα κύπελλο, αν δεν κάνουμε λάθος. Μπορούμε να δούμε και κάποια, αύριο, ναι, κάποια πράγματα. Πώς το αντιμετωπίζετε το παιχνίδι τεχνικά? Δηλαδή, τι στοιχείο πρέπει να βγάλει ο εργατικός στο μάτς αυτό για να διεκδικήσει το ροζ βιλόγωνο? Κοιτάξτε, δείτε, στην παρούσα φάση και δεδομένου ότι όλα τα παιδιά κατάφεραν να προπονηθούν μαζί για πρώτη φορά την τελευταία εβδομάδα, το σημαντικότερο για μας είναι να γνωρίσουμε ακόμη καλύτερα ο ένας τον άλλον και να αυξήσουμε το βαθμό ομοιογένειας και να βρούμε τη χημεία μας. Οπότε το πρώτο και σημαντικότερο κομμάτι που κοιτάζουμε είναι η ομάδα μας και πώς θα παρουσιαστούμε όσο το δυνατόν πιο δεμένοι στην πρεμιέρα. Από εκεί και έπειτα μιλάμε για ένα εκτός έδρας παιχνίδι με έναν πολύ ανταγωνιστικό αντίπαλο. Δεν είναι μυστικό ότι το σημείο από το οποίο πρέπει να ξεκινήσουμε είναι η μαχητικότητα και η ενέργεια στην άμυνα για να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε κάτι καλό. Και φυσικά ο έλεγχος του ρυθμού. Περιμένουμε κάτι ακόμα για την ομάδα του Αρκαδικού όσο αφορά το ρόστερ? Σίγουρα μέχρι την πρεμιέρα όχι. Είμαστε συγκεντρωμένοι στο ξεκίνημα και στο πρώτο παιχνίδι. Θα πάμε όσο έχει η ομάδα μέχρι στιγμής. Από εκεί και έπειτα γνωρίζουμε τις ανάγκες. Ανάλογα με το τι θα δούμε ότι θα χρειαστεί περαιτέρω, έχουμε και μια θέση ξένου ακόμα ελεύθερη. Σε συνεργασία πάντα με τη διοίκηση θα κινηθούμε για περαιτέρω ενίσχυση αν κριθεί απαραίτητη. Άξονες θα στηριχτεί η ομάδα στο φετινό πρωτάθλημα της Basket League προκειμένου να πετύχει το μεγάλο της στόχο? Είναι μονόδρομος το να στηριχθούμε στη μαχητικότητα και στην άμυνά μας. Πάνω σε αυτούς τους άξονες έχουμε στηριχθεί όλα τα χρόνια. Φέτος είμαστε μια ομάδα πρωτοεμφανιζόμενη στην Basket League. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να πούμε ότι μπαίνουμε στο γήπεδο για να σκοράρουμε 90 ή 100 πόντους για να κερδίσουμε κάποιο μάτς. Ειδικά στην έδρα μας, αλλά και στα εκτός έδρας μάτς, πρέπει να πηγαίνουμε συνεπείς στην άμυνά μας, πολύ δυνατή, στιβαρή και βγάζοντας πολλή ενέργεια. Υπάρχει κάτι που δεν είδαμε στα τελικά παιχνίδια που το βγάλετε, ας πούμε, σαν κρυμμένο άσο το μανίκι σας για να έχουμε κάποιες νίκες? Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος άσος. Αυτό που δεν είδαμε έχει να κάνει καθαρά με το ότι δεν είχαμε την ομοιογένεια και τη χημεία που έπρεπε. Όσο η ομάδα προπονείται μαζί, θα παρουσιαζόμαστε ακόμη καλύτεροι. Ακόμα και τώρα θα είναι νωρίς, δηλαδή το πρώτο παιχνίδι πάλι λίγες προπονήσεις θα έχουμε όλοι μαζί. Παρ' όλα αυτά τα παιδιά ήδη φαίνονται καθημερινά στις προπονήσεις, δίνουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Αλλά να είστε σίγουροι ότι όσο περνάει ο καιρός και παιχνίδι με το παιχνίδι, θα παρουσιαζόμαστε καλύτεροι και καλύτεροι. Σίγουρα έχουμε. Δεν είμαστε ούτε στο 50-60% αυτών που πραγματικά μπορεί να παίξει η ομάδα και από αυτό που θα παίξει.